Γεια σας παιδιά, στο σημερινό βίντεο θέλω να σας διηγηθώ μια ιστορία. Είναι ένα αρκετά διαφορετικό βίντεο σε σχέση με αυτά που κάνω συνήθως. Σε αυτό το βίντεο θα σας διηγηθώ για το πώς με χάκαραν. Λοιπόν, όλα ξεκίνησαν στις 17 Ιουλίου. Εγώ και ο Ντίνο γυρνούσαμε ένα βίντεο στο Adopt Me και μετά από αυτό το βίντεο βγήκαμε και ξαναμπήκα εγώ μόνη μου χτες το πρωί. Το πρωί δεν έδωσα καθόλου σημασία στη μέντορή μου, γιατί ήθελα απλά να βγάλω χρήματα για να πάρω ένα καινούριο σπίτι. Χτες το βράδυ όμως, κοίταξα λίγο το inventory μου και παρατήρησα το ότι μου λείπουν αρκετά pets. Δηλαδή, όχι αρκετά, το μισό μου inventory μου λείπει. Όπως μπορείτε να δείτε, δεν έχω κανένα fly και ride pet ή neon, γιατί μου τα είχε κλέψει όλα. Τώρα να σας δείξω ποια pet μου πήρε και πώς είναι το user της. Όπως μπορείτε να δείτε, στις 18 Ιουλίου μπήκε από το account μου και αντάλλαξε όλα τα καλά pets που έχω. Όπως βλέπετε, εδώ είναι όλα τα neon pets και τα fly και τα ride. Εδώ πέρα έχει κάνει δύο διαφορετικά trades, γιατί δεν χωρούσαν όλα σε ένα. Όπως βλέπετε μου τα έχει πάρει όλα. Και βέβαια, όπως έχω πατήσει το κουμπί του report, και θα σας πω και τις πληροφορίες που βρήκαμε για εκείνη. Είδαμε ότι μια συσκευή είχε συνδεθεί στο λογαριασμό μου, συγκεκριμένα εδώ πέρα 18 Ιουλίου του 2026, 2:57 η ώρα, από την Ινδονησία στη Τζακάρτα, αν το λέω σωστά. Στείλαμε email στο Roblox, στο Adopt Me, στο Affiliate Games. Περιμένουμε τώρα απάντηση και την κάναμε και report. Οπότε περιμένουμε με τον Ντίνο να δούμε τι θα γίνει, αν θα μας απαντήσουν στα email. Λογικά δεν θα μας απαντήσουν τώρα, αλλά το βράδυ, γιατί υπάρχει διαφορά ώρας. Για να την κάνετε και εσείς report αν θέλετε να μας βοηθήσετε. Λέγανε ΑΑ, Unicorn, Fluffy, ΑΑ, Ξούξου. Σημειώστε το όπου θέλετε, κάντε την report, πάρτε από όλους τους λογαριασμούς που έχετε να την κάνετε report, αν θέλετε να με βοηθήσετε. Να βάζετε πάντα ισχυρούς κωδικούς, να προσέχετε, να μην μοιράζεστε ποτέ λογαριασμού. Αυτά από εμάς και τον Ντίνο. Σας χαιρετάμε και ελπίζω να τα πούμε σύντομα σε ένα επόμενο βίντεο. Γεια σας!